Παιδιά, έλατε εδώ λίγο. Γιατί, τι έγινε μαμά? Γιορτάζει ο Αλέξανδρος σήμερα. Η 29 Οκτωβρίου έχει γενέθλια. Ευχαριστώ πάρα πολύ που χειροκροτάτε. Λοιπόν, τώρα ας ξεκινήσουμε όλοι με τα δώρα μας. Είναι η πρώτη. Χρόνια πολλά. Παντόφλα, γιατί ρε μάνα? Γίνεσαι παπά σύντομα. Οκ, ευχαριστώ. Θα το φυλάξω. Αλέξανδρε, σου φέρα κι εγώ κάτι. Χρόνια πολλά. Ωραίο σημείωμα. Σε αγαπώ. Θα το φυλάξω και αυτό στο κομμωδίνο μου. Hey brother μου, επειδή είμαι εμπρός σου και σ' αγαπώ πάρα πολύ, σου φέρω ένα τέλειο δώρο να το ευχαριστηθείς για μικρό χρονικό διάστημα. Πάρε! Delivery. Και έρχεται στο σπίτι σας σε 45 λεπτά. Τι είναι αυτό το πράγμα? Τι πήρες για μένα? Ο κουμπάρος πήρε το φαΐ. Ω, οκ. Έτσι κι αλλιώς μ' αρέσουν τα φαγιά. Γιαγιά! Παλικάρι μου, δεν θα πιστεύσεις πόσο χαρούμενη είμαι που έχεις γενέθλια. Επίσης σου φέρε ένα δώρο εδώ. Πάρε. Η κάρτα σου? Παλικάρι μου, να πάρεις καμιά φούφλα. Έχω περίπου 5.000 ευρώ σε αυτή την κάρτα. Το δώρο σου. Τι, δεν είπε κανείς να το φέρω. Ελάτε παιδιά, τώρα αστείευω. Χρόνια πολλά. 1 ευρώ?